μετά από αυτό πρέπει να το κάνουμε όπως είπε εδώ όλες. Μπορούμε να το κάνουμε μόλις βγούμε προς τα μέσα. Εσύ θα περαστείς, εγώ θα είμαι να τραβήξω, να ξέρεις. Νυν πάντα πεπλήρωτε φωτός, ουρανώστε και γη και τα καταχθόνια. Τώρα όλα γέμισαν φως λοιπόν και ο ουρανός και η γη και ο κάτω κόσμος. Το Άγιο Φως πλημμύρισε τα πάντα λοιπόν, όλος ο ναός φωτίστηκε όπως είδατε και εσείς, αν λέμε δεν έχουμε ηλεκτροφωτισμό εκεί, οπότε καταλαβαίνετε ότι ό,τι φως βλέπετε είναι εκεί, από το Πανάγιο Φως, το οποίο και φέτος λοιπόν ήρθε και πραγματικά όλοι μας είμαστε χαρούμενοι. Ο εκκλησιαστικός τηλεοπτικός μας σταθμός 4Ε σας έφερε και φέτος λοιπόν με δορυφορική σύνδεση από αεροσόλυμα την τελετή αφής του Αγίου Φωτός. Και πραγματικά η κατάληξη, την οποία όλοι μας πιστεύαμε μέσα μας, είναι αυτή που βλέπετε τώρα. Δείτε πραγματικά, όλος ο Ιερός Ναός Αναστάσεως του Κυρίου έχει λουστεί με το Πανάγιο Φως.
Το φως λοιπόν, το είδατε και εσείς, πάνω από τον θόλο, το οποίο έπεφτε πάνω στον Πανάγιο Τάφο, εκεί στο Ιερό Κουβούκλιο. Να λοιπόν όλοι οι πιστοί τώρα με τα κεριά αναμένα, με τα πρόσωπα γεμάτα από χαρά. Η δορυφορική αυτή μετάδοση λοιπόν της τηλεόρασης 4Ε που ήρθε κοντά σας με χορηγία των γραφικών τεχνών Μέλισσα, από εκεί από τα Ιεροσόλυμα, το Πανάγιο Φως, το οποίο κάθε Μέγα Σάββατο το μεσημέρι, εκεί στον Πανήρο Ναό της Αναστάσεως στο Ιεροσόλυμα, έρχεται, επαναλαμβάνεται το θαύμα του Αγίου Φωτός που συγκλονίζει, συγκινεί, αγαλιάζει, σκορπίζει χαρά και πίστη σε όλους όσους έχουν την τιμή να παρευρίσκονται εκεί στην ιεροτηλεστία του Αγίου Φωτός, αλλά και σε όλους εμάς που τηλεοπτικά, μέσα από τον εκκλησιαστικό τηλεοπτικό μας σταθμό, έχουμε τη χαρά να μετέχουμε. Ο κόσμος ξεκίνησε στους δρόμους, εκεί στα Ιεροσόλυμα. Βλέπετε λοιπόν, με τα κεριά, στα χέρια, χαρούμενοι όλοι, βγαίνουν στους δρόμους, Ορθόδοξοι λοιπόν, αλλά και άλλοι πιστοί, έχουν πάρει το Άγιο Φως, βγαίνουν, πάνε στα σπιτικά τους. Είπαμε, το Άγιο Φως θα ταξιδέψει από εκεί, από τα Ιεροσόλυμα. Σε λίγη ώρα φεύγει για κάθε γωνιά της γης, για την Ελλάδα, για την Κύπρο, για όπου έχουν προγραμματιστεί ή έχουν δρομολογηθεί έκτακτες πτήσεις. Το Άγιο Φως, το οποίο συμβολίζει αλλά και υπενθυμίζει με θαυματουργικό τρόπο την Ανάσταση του Χριστού, ένα θεόσταλτο θαύμα, γιατί γι' αυτό μιλάμε. Είδαμε λοιπόν τις εικόνες και από πριν, είδαμε τους ελέγχους, διαπιστώσαμε, το είδαμε και εμείς με τα μάτια μας και πραγματικά είναι κάτι το συγκλονιστικό. Ένα θεόσταλτο θαύμα λοιπόν διαμέσου των αιώνων, από το φως του κόσμου που είναι ο Ιησούς Χριστός για τον κόσμο. Να η χαρά λοιπόν των πιστών οι οποίοι βρίσκονται εκεί και κατάφεραν να πάρουν το Άγιο Φως, πραγματικά συγκλονισμένοι όλοι με το θαύμα και φέτος, το οποίο βέβαια σε κάθε περίπτωση στέλνει το μήνυμα της Αναστάσεως.